Είναι μια τρελή τάση η οποία ξεκίνησε το 96 και κρατάει ακόμα και σήμερα 30 χρόνια μετά την ίδια ενέργεια και μαγνητίζει όποιον βρίσκεται μπροστά της. Μακαρένα. Ήταν ένα τραγούδι φαινόμενο, το οποίο με το που ήρθε μάγευσε τους πάντες. Ακόμα και σήμερα, 30 χρόνια μετά την κυκλοφορία του, δεν μπορεί κανείς να αντισταθεί στην ενέργεια αυτού του κομματιού. Σήμερα έχουμε την εμπειρία να ξέρουμε τι δουλεύει για να ξεσηκώσει το κοινό και τι όχι. Ωστόσο, τίποτα δεν μπορεί να συγκριθεί με τη μαγεία των classics. Ένα τραγούδι όπως το Μακαρένα είχε τόσο ενέργεια, τόσο μεγάλο impact πάνω στο κοινό, το οποίο αντέχει ακόμα και σήμερα. Και προσωπικά πιστεύω ότι θα αντέξει πολύ περισσότερο. Και το πιο περίεργο απ' όλα, κανείς δεν μπορεί να καταλάβει το γιατί. Είναι ένα κομμάτι βαθιά ριζωμένο στην ενέργεια του καθενός. Φυσικά δεν είναι μόνο αυτό, υπάρχουν και άλλα κομμάτια, τα οποία θα αναλυθούν σε επόμενα βίντεο. Αν θέλεις να μάθεις περισσότερα για τα classic vibes που δουλεύουν ακόμα στα πάρτι, ακολούθησέ μας. Γεια χαρά!